Hello beautiful people, τι μου κάνετε, πώς είστε, καλώς ορίσατε πίσω στο κανάλι μου, στο τρελοκάναλό μου, η τρελοκουζίνα της Βασούλας. Δεν ξέρω για σας, αλλά εμάς μάλλον είναι η δίαιτα λιποδιαλυτική, μετά τις 11 μας πιάνει ένα μοκ, μία τρέλα και θέλουμε να φάμε όλο με ζεκλίκια. Λοιπόν, και επειδή μας έμεινε ψωμί, θα κάνουμε ζαμπόνο τυρόψωμο στο άψε σβήσε. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε να το δούμε, θα το λατρέψετε. Εδώ πέρα έχω λιώσει βουτυράκι και 2 σκελίδες σκόρδο. Το ψωμί μας το κόψε η σκηνοθετάρα, γιατί εγώ άμα το κόψω είναι φρίκι, δεν μπορώ να κόβω. Και το πρώτο βήμα είναι να βάζω σε κάθε φέτα μέσα βουτυράκι. Παιδιά, μπορείτε να το γεμίσετε με ό,τι θέλετε, αλλά εγώ θα το γεμίσω με ζαμπόν, τυρί και λουκάνικο. Κάνουμε όλες τις φέτες, τις βουτυρώνουμε καλά και δεν πετάμε τίποτα. Και είναι τέλειο, παιδιά, με κακοκολίτσα light που κάνει και λιποδιάλυση, μπυρίτσα, οι άντρες, ό,τι θέλετε. Είναι πάρα πολύ ωραίο και κάποιος να σας έρθει, ανοίγουμε πάρα πολύ καλά εδώ τις φέτες. Γάντι δεν φοράμε σε αυτό το κανάλι, το έχουμε ξαναπεί, γιατί δεν γουστάρουμε και γιατί έτσι μαγειρεύουμε στο σπίτι μας. Λοιπόν, όλα τα υλικά θα τα βρείτε κάτω στο κουτί περιγραφής που λέει πατήστε τα υλικά εδώ και μπαίνετε στο νέο μας site www.vasiacrazykitchen.com. Λοιπόν, πάμε τώρα, τίποτα δεν είναι, είναι πανεύκολο. Έχω βάλει τυράκι, θα βάλω ζαμπονάκι και θα βάλω και 2 λουκανικάκια. Ή κάνεις την αμαρτία ή δεν την κάνεις, τέλος, αλλιώς φάει γιαουρτάκι. Πάμε. Τυράκι, ζαμπονάκι και λουκανικάκι. Θα το κάνουμε έτσι μέχρι να τελειώσει το ψωμί. Και αφού γεμίσαμε τη φρατζόλα μας με λουκανικάκι, γκούντα και ζαμπονάκι, όλα τα υλικά, ξαναλέω, θα είναι κάτω στο κουτί περιγραφής που μπαίνετε στο νέο μας site www.vasiacrazykitchen.com. Λοιπόν, από χολυστερίνη πως πάμε καλά, τώρα θα πάμε καλύτερα. Λοιπόν, αφού μου είναι βουτυράκι, με το σκορδάκι θα το ρίξω όλο από πάνω. Λοιπόν, τώρα εδώ η σκηνοθετάρα ήρθε, θέλει και λίγο ρίγανε από πάνω, έχει έρωτα ρε παιδιά, παντού ρίγανε, αλλά του πάει, είναι η αλήθεια. Θα ρίξουμε και λίγη ριγανίτσα και έτριψα και λίγο μουτσαρέλα να βάλουμε. Έχω προθερμάνει το φούρνο μου στους 200 στον αέρα και θα το ψήσω στους 180 περίπου 20 λεπτάκια. Βάζουμε και τη μουτσαρέλα και άντε για... Εντάξει. Παιδιά, είναι φανταστικό ζαμπόνο τυρόψωμο στο πι και φι για τις ωραίες καλοκαιρινές βραδιές που έρχονται. Χριστέ μου, μυρίζει όλο το σπίτι το σκόρδο με το βούτυρο αγελάδος, τη μοτσαρέλα, γίνεται ένας χαμός στο λουκανικάκι. Κοιτάξτε εδώ πέρα τι γίνεται. Σε 1/4 το έψα, παιδιά, στους 180 στον αέρα. Είχα προθερμάνει τον φούρνο μου στους 200 στον αέρα. Θέλω να το φτιάξετε όλοι. Θα είναι το καλοκαιρινό σας νακ με μπυρίτσες, κοακόλες, σούζα. Τώρα θα δείτε πως είναι εδώ. Παναγία μου, κοιτάξτε εδώ τι γίνεται. Ωραία Μίτσο, τι έχεις να φας, εδώ κοιτάξτε. Θέλω να κάνετε subscribe στο κανάλι μου γιατί μας βοηθάτε να γινόμαστε καλύτεροι. Θέλω να το κοινοποιήσετε, να το μάθουν τα φιλαράκια σας, γιατί είναι το ζαμπονοτυρόψωμο στο πι και φι της Βασούλας. Και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο με την επόμενη συνταγάρα. I love you. Μουά.